Hey guys, Κώστα K7S εδώ πέρα και σήμερα θα κάνουμε ακόμα ένα βίντεο. Λοιπόν, το ξέρω, θα κάνω καιρό βίντεο μετά από το πρώτο και να πάτε να τσεκάρετε και το άλλο κανάλι που έχω φτιάξει, Κώστας Gamer, τσεκάρετε το. Λοιπόν, θα το έχω στην περιγραφή και ναι, λοιπόν, σήμερα θα προσπαθήσω να φάω noodles, είναι barbecue. Porn, ναι, έτσι λέγονται, ναι, τώρα το πέταξα στη συσκευασία και έχει δύο φακελάκια, δεν τα θυμάμαι τίποτα. Ναι, το ένα ήταν, έγραψε κάτι κινέζικο και vegetables, δηλαδή λαχανικά, και το άλλο έγραφε, south, hey, και δεν ξέρω τι ήταν, εγώ έκανα μπαν τότε όταν το φτιάχνει η μάνα μου. Λοιπόν, το πήραμε 3 ευρώ και λοιπόν θα προσπαθήσω να τα φάω σε 5 λεπτά. Θα πρέπει να τα φάω σε λιγότερο από 5 λεπτά. Ναι, τέλος πάντων. Άμα φαίνεται, αντίστροφη μέτρηση είναι. Ξέρετε, να τα. Και ναι, έχω φάει full, παιδιά. Είχα φάει 2 κομμάτια μιλόπιτα, μακαρόνια πριν περίπου 2 ώρες. Δεν έχω χωνέψει τίποτα γιατί ξανά έφαγα 2 τόστ. Απλά το κάνω για σας. Λοιπόν, να κατέβω. Το ακούτε, μόνο που το ακούω. Ναι. Γιατί κλείνει. 3, 2, 1, πάμε. Και να μετράει τώρα. Ωραία, φίλε. Τελειώνουμε. Fuck. Αντέξω. Πρόσεχε μαύρο πιπέρι. Μόνο είναι πιο αδεία. Εντάξει, αυτά τα μικρούτσικα. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Καταρχάς τελείωσα σε 2:29. Ναι. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και subscribe
και στο δεύτερο κανάλι Cozy Gamer θα το έχω κάτω στην περιγραφή. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.